Καλημέρα σας. Καταρχάς, θέλουμε να σας ευχαριστήσουμε πολύ που βρίσκεστε σήμερα μαζί μας σε αυτό το διαδικτυακό σεμινάριο. Θα μιλήσουμε για το έργο μας, το συγχρηματοδοτούμενο από την Ευρωπαϊκή Ένωση Upcycling. Το έργο μας αποτελείται από 8 οργανισμούς από 7 χώρες. Από την Κύπρο, εμείς εκπροσωπούμε την Κύπρο, η Eurosex Consulting, την Ιταλία, την Ισλανδία, την Ισπανία, την Ολλανδία, την Πολωνία και την Πορτογαλία. Το έργο στοχεύει στην εισαγωγή των σχολείων στην ιδέα της επαναχρησιμοποίησης των ανακυκλώσιμων υλικών, βελτιώνοντας το περιβάλλον και δίνοντας δεύτερη ζωή στα απόβλητα. Ταυτόχρονα, το έργο αυτό προωθεί μια διεπιστημονική, προσέγγιση στη διδασκαλία και εισάγει τα παιδιά, τους μαθητές της πρωτοβάθμιας και της δευτεροβάθμιας εκπαίδευσης στην έννοια της κυκλικής οικονομίας επίσης. Σας έχω ετοιμάσει κάποιες διαφάνειες έτσι ώστε να καταλάβετε λίγο το έργο. Λεπτάκι παρακαλώ, δώστε μου. Λοιπόν, το έργο upcycling, είναι ένας τρόπος παραγωγής λιγότερων αποβλήτων και δημιουργίας προϊόντων προστιθέμενης αξίας με δημιουργικό τρόπο για τα παιδιά και τους μαθητές. Έχω ήδη αναφέρει την κοινοπραξία, την οποία ουσιαστικά αποτελείται από 8 οργανισμούς από 7 διαφορετικές χώρες. Και καλώς ήρθατε στο έργο μας. Το upcycling είναι ένα ευρωπαϊκό πρόγραμμα για τη δημιουργική εκπαίδευση στην ανακύκλωση. Δηλαδή, ουσιαστικά αυτό που θέλει να κάνει είναι να βοηθήσει τα παιδιά να δημιουργήσουν και να τα εισάγει στην έννοια της ανακύκλωσης και της επαναχρησιμοποίησης των ανακυκλώσιμων υλικών. Το upcycling υποδηλώνει τον όρο της επαναχρησιμοποίησης των αποβλήτων για την παραγωγή νέων πραγμάτων με δημιουργικούς και ελκυστικούς τρόπους. Δηλαδή, για να καταλάβετε με ποια απλά λόγια, η ανακύκλωση, ουσιαστικά ένα προϊόν όταν τελειώνει το χαρτί, το πετάμε. Με το upcycling δεν πετάμε τη συσκευασία, για παράδειγμα, των δημητριακών, η οποία έχει χρησιμοποιηθεί, αλλά με δημιουργικούς τρόπους την επαναχρησιμοποιούμε, δίνοντας της νέα ζωή, μετατρέποντας το σε κάτι διαφορετικό. Με το upcycling συνεργαζόμαστε με τα σχολεία για την ανάπτυξη μιας σειράς άλλων δεξιότητων και ικανοτήτων, όπως η δημιουργικότητα, η καινοτομία, η συνεργασία, αλλά και ο σεβασμός του περιβάλλον μέσω δραστηριοτήτων που θα αναφερθούμε σε αυτές σε λίγο. Οι δραστηριότητες και τα έργα upcycling είναι πάρα πολύ όμορφα, διότι μπορούν να βοηθήσουν στην ενίσχυση της δημιουργικότητας αλλά και των δεξιοτήτων επίλυσης προβλημάτων των παιδιών. Οι μαθητές καλούνται να δουν τα απόβλητα υπό ένα νέο πρίσμα και να βρουν καινοτόμους τρόπους για να τους δώσουν μια δεύτερη ζωή. Το upcycling επίσης προωθεί τη βιωσιμότητα, δηλαδή ουσιαστικά μειώνει τα απόβλητα, μειώνει τα σκουπίδια και βοηθάμε στην κυκλική οικονομία στο να δώσουμε νέα ζωή. Όπως είπα, σε ένα ανακυκλώσιμο υλικό. Με την επαναχρησιμοποίηση των υλικών αυτών, μειώνουμε τη ζήτηση για νέους πόρους και την ποσότητα των αποβλήτων που καταλήγουν στις χωματερές μας. Αυτό είναι ένα μάθημα για τα παιδιά σχετικά με τη σημασία της φροντίδας για τον πλανήτη μας. Οι μαθητές μπορούν με αυτόν τον τρόπο να μάθουν για τον προγραμματισμό έργων, τη συνεργασία, ακόμα και κάποιες βασικές χειροτεχνικές γνώσεις, όπως να κατασκευάζουν τσαντούλες με κουτιά δημητριακών, όπως να έφερα πριν το παράδειγμα, και αυτές οι δεξιότητες μπορούν να είναι χρήσιμες σε πάρα πολλούς τομείς της ζωής. Οι νεότερες γενιές έχουν συχνά πολλά προβλήματα όσον αφορά τις δεξιότητες από το να κάνουν κάτι με τα ίδια τους τα χέρια, να δημιουργήσουν μόνοι τους. Και αυτό ακριβώς έρχεται να κάνει αντρές το upcycling και να βοηθήσει στο να ενισχύσει τους μαθητές με δεξιότητες τέτοιες ώστε να μην αντιμετωπίζουν τα προβλήματα αυτά. Στις φυσικές επιστήμες οι μαθητές μπορούν να μάθουν για το κύκλο ζωής των υλικών. Στην τέχνη, οι
Οι μαθητές μπορούν να δημιουργήσουν όμορφα έργα από ανακυκλωμένα υλικά, να χρησιμοποιήσουν τις ικανότητες τους γραφική και ούτω καθεξής. Στις κοινωνικές σπουδές, οι μαθητές μπορούν να εξερευνήσουν τον αντίκτυπο των αποβλήτων σε διαφορετικές κοινότητες. Το upcycling είναι μια πρακτική ελκυστική δραστηριότητα που επιτρέπει ουσιαστικά στους μαθητές να δουν τον άμεσο αντίκτυπο των πράξεων τους. Εσείς έχετε δοκιμάσει κάποια τέτοια δραστηριότητα εντός της αίθουσάς σας, στην τάξη σας ή όταν ήσταν μαθητές? Με λοιπόν ένα βίντεο με κάποιες δραστηριότητες όπου μπορεί κάποιος να πραγματοποιήσει στην τάξη του ή με το παιδί του στο σπίτι του. Σε μερικές δραστηριότητες που παρακολουθήσατε, οι οποίες θα είναι διαθέσιμες στην πλατφόρμα του έργου. Το webinar αυτό θα είναι, όπως σας ανέφερα πριν ξεκινήσω τη διαδικασία της βιντεοσκόπησης αυτού του διαδικτύου σεμιναρίου. Το βίντεο αυτό θα ανέβει στην πλατφόρμα και μπορείτε να ανατρέξετε και να ουσιαστικά να παρακολουθήσετε εκ νέου τις δραστηριότητες αυτές σε περίπτωση που θέλετε να τις χρησιμοποιήσετε. Μπορείτε πάντα να εξερευνήσετε περισσότερα πράγματα και να μας στείλετε ένα μήνυμα. Μπορείτε να επισκεφτείτε την πλατφόρμα μας και τη διαδικτυακή μας ιστοσελίδα, έτσι ώστε να μάθετε περισσότερα πράγματα σχετικά με τις δράσεις μας, τις επερχόμενες δράσεις μας, το έργο, αλλά και τις δράσεις που έχουμε ήδη πραγματοποιήσει κατά τη διαδικασία της υλοποίησης του έργου αυτού. Σε αυτό το σημείο έχω ακόμα μερικές διαφάνειες, τις οποίες θα μοιραστώ μαζί σας, και αυτές οι διαφάνειες έχουν σχέση με κάποιες δραστηριότητες που επίσης μπορείτε να πραγματοποιήσετε με τα παιδιά σας, είτε αν είστε
εκπαιδευτικός στις τάξεις. Λοιπόν, η παρουσίαση αυτή έχει σχέση με τα υλικά και δραστηριότητες που μπορεί κάποιος να χρησιμοποιήσει με τα παιδιά μέσω της διαδικασίας του upcycling. Χάσει παραγωγή σθερών αποβλήτων αυξάνεται παγκοσμίως, ένα γεγονός που επιβάλλει νέες μεθόδους διαχείρισης, καινοτόμους μεθόδους διαχείρισης απορριμμάτων, φιλικές πάντα προς το περιβάλλον. Η ανακύκλωση αλλά και η διαδικασία upcycling προσφέρει μια νέα και δημιουργική λύση. Γιατί η διαδικασία όμως αυτή στις σχολικές αίθουσες είναι σημαντική? Οι συνήθειες της έννοιας του upcycling αλλά και της ανακύκλωσης στα παιδιά μπορούν να αναπτυχθούν και να τα ενθαρρύνουν να σχεδιάζουν και να φτιάχνουν χρήσιμα αντικείμενα από άχρηστα υλικά, κάτι που αποτελεί βασικό στοιχείο των δραστηριοτήτων κατασκευής. Οι μικρότεροι μαθητές γενικώς μπορούν να μάθουν περισσότερα και να διασκεδάσουν περισσότερο μέσα από τις δραστηριότητες αυτές, φτιάχνοντας νέα παιχνίδια από πεταμένα οικιακά αντικείμενα, σε σχέση με αγοράζοντας νέα εκπαιδευτικά παιχνίδια. Κάποια υλικά που μπορούν να χρησιμοποιηθούν για την διαδικασία του upcycling είναι ρολά χαρτιού τουαλέτας, κόλλες, κορδόνια, χρωματιστά χαρτιά, μεμβράνες για φυσαλίδες, χαρτιά ζωγραφικής, χάρτινα πιάτα, εφημερίδες, μαρκαδόροι, αλλά και μπογιά. Τι μπορεί κάποιος να δημιουργήσει με τα ανακυκλώσιμα υλικά αυτά στις τάξεις? Ας πάρουμε μερικές ιδέες. Λοιπόν, ιδέα νούμερο 1. Μπορούμε να ζητήσουμε από τα παιδιά να φυλάξουν κουτιά αυγών και αυτά μετά να τα μετατρέψουν ως βάζα ή δοχεία που μπορούν να αποθηκεύουν μέσα τις μπογιές τους. Εδώ πέρα βλέπετε ένα κουτί αυγών που ουσιαστικά έχει μετατραπεί σε ένα βάζο που μπορεί κάποιος να δώσει μια νέα ζωή, να δημιουργήσει ένα φυτό. Δεύτερη ιδέα. Τα παιδιά μπορούν επίσης να χρησιμοποιήσουν συσκευασίες δημητριακών και άλλα δοχεία στο σπίτι που μπορούν να τεμαχιστούν ουσιαστικά, να κοπούν και να ζωγραφιστούν και να μετατραπούν σε τσαντούλες. Ή ακόμα επιπρόσθετη λόγια που το upcycling είναι μια σημαντική διαδικασία και πρέπει να πραγματοποιηθεί στους αίθουσες είναι ότι είναι ουσιαστικά λόγω ότι η ανακύκλωση εξακολουθεί να παράγει εκπομπές διοξιδίου του άνθρακα. Όταν ανακυκλώνεται κάτι, μειώνεται η ανάγκη εξόρυξης πρώτων υλών ή δημιουργία συνθετικών υλικών, επειδή ουσιαστικά έχετε ήδη αυτό που χρειάζεται μέσα στη διαδικασία του upcycling. Η ανακύκλωση συνεπάγεται με την τροπή των σκουπιδιών σε νέα υλικά, αλλά το upcycling δίνει στον παραγωγό τον έλεγχο της όλης διαδικασίας αυτής. Σήμερα, περισσότερο από ποτέ, η προώθηση της βιωσιμότητας και της δημιουργικότητας στα παιδιά είναι ζωτική σημασία για την οικοδόμηση ενός καλύτερου μέλλοντος. Θα είναι μερικά επιπρόσθετα παραδείγματα όπου κάποιος μπορεί να δημιουργήσει ουσιαστικά για πράγματα μέσω της διαδικασίας του upcycling. Μπορεί κάποιος να πάρει το πόμα από τα πλαστικά μπουκάλια και να το ζωγραφίσει έτσι ώστε τα παιδιά να παίζουν τρίλιζα, ή μπορεί να δημιουργήσετε με τις χρήσεις χάρτινων ουσιαστικά κούτιων και μολυβιών ένα χαρτινό κάδο. Επίσης, μέσω διαδικασίας του upcycling, τα παιδιά από νωρίς αποκτούν ένα βαθύ αίσθημα ευθύνης απέναντι στο περιβάλλον. Με την επαναχρησιμοποίηση των υλικών που διαφορά θα κατέληγαν στις χωματερές, τα παιδιά μαθαίνουν τη σημασία της μείωσης των αποβλήτων αλλά και της εξοικονόμησης των πόρων. Επίσης, έτσι προωθείται και η δημιουργικότητα. Μετατρέποντας παλιά βάζα σε μολυβοθήκες ή μετατρέποντας χάρτινα κουτιά σε φάνταστα φρούρια ή και χάρτινους κάδους, οι δυνατότητες αυτές, όπως καταλαβαίνει κανείς, είναι ατελείωτες. Η ενασχόληση με τα έργα αυτά της ανακύκλωσης περιοδούν τη δημιουργικότητα, επιτρέποντας έτσι στα παιδιά να εξερευνήσουν τη φαντασία τους και να εκφραστούν μέσω της τέχνης αλλά και της καινοτομίας. Πέρα βλέπετε κάποια επίσης παραδείγματα δραστηριοτήτων upcycling, ένα γυάλινο βάζο που κάποιος μπορεί να το χρησιμοποιήσει ως snowball, αλλά και μπουκάλες, οι οποίες ουσιαστικά έχουν μετατραπεί σε λάμπες LED. Προσθέτως, μέσω διαδικασίας upcycling, οι μαθητές αποκτούν νέες δεξιότητες επίλυσης προβλημάτων, καθώς διδάσκονται στο πώς να προσεγγίζουν προβλήματα με εφευρετικότητα αλλά και επινοητικότητα. Επίσης, μαθαίνουν στην πράξη. Το upcycling προσφέρει πρακτικές εμπειρίες μάθησης που είναι εκπαιδευτικές αλλά και ευχάριστες. Συμμετέχοντας σε έργα
κάτω μόνο σου ουσιαστικά, τα παιδιά αναπτύσσουν πρακτικές δεξιότητες όπως μέτρηση, κοπή και συναρμολόγηση, ενώ παράλληλα μαθαίνουν για τα υλικά αλλά και τις δεξιότητές τους. Εδώ πέρα βλέπετε ακόμα μερικά παραδείγματα διαδικασίας στο upcycling, όπου κάποιος μπορεί να δημιουργήσει ένα χάρτινο δοχείο δεντροφύτευσης ή ένα πλαστικό δοχείο δεντροφύτευσης επίσης. Επίσης, ουσιαστικά το upcycling βοηθάει και υποστηρίζει την κοινοτική δέσμευση. Τα παιδιά συνεργάζονται με συνομήλικους, με γονείς και με εκπαιδευτικούς σε έργα που ωφελούν την τοπική κοινότητα. Για παράδειγμα, εδώ πέρα βλέπετε ουσιαστικά χρήση υλικών ανακύκλωσης για ένα έργο τέχνης που θα παρουσιαστεί κατά τη διάρκεια μιας σχολικής έκθεσης. Αγκαλιάζοντας αρχές ανακύκλωσης, ενδυναμώνουμε την επόμενη γενιά να γίνει διαχειριστής του πλανήτη και εφοδιάζει τα παιδιά με δημιουργικότητα και εφευρετικότητα που απαιτούνται για την αντιμετώπιση των προκλήσεων του αύριου. Μέσω της πρακτικής εξερεύνησης αλλά και της εμπλοκής κοινότητας μπορούμε να εμπνεύσουμε τα παιδιά όχι μόνο να φανταστούν ένα καλύτερο κόσμο, αλλά και να εργαστούν ενεργά για τη δημιουργία του. Μια ανακυκλωμένη δημιουργία φορά. Αυτό είναι και ένα από τα συνθήματα μας. Για περισσότερες πληροφορίες, όπως έχω ήδη αναφέρει, μπορείτε πάντα να επισκεφτείτε την ιστοσελίδα μας αλλά και την πλατφόρμα μας. Σας περιμένουμε και θα ήθελα σε αυτό το σημείο να σας ευχαριστήσω πολύ για την προσοχή σας. Σε περίπτωση που κάποιος ή κάποια έχει μερικές εμπειρίες να μοιραστεί, μπορεί ελεύθερα να μας πει την άποψή του ή την άποψή της σχετικά με δραστηριότητες που έχει πραγματοποιήσει κατά τη διάρκεια του upcycling, σε περίπτωση που έχει χρησιμοποιήσει την τάξη. Ναι, γεια σας. Ακούμε? Βεβαίως. Χαίρετε. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για την παρουσίαση. Ήταν πάρα πολύ χρήσιμες όλες οι πληροφορίες που έχετε μοιραστεί μαζί μας. Εγώ είμαι εκπαιδευτικός και όντως οι πληροφορίες και η προσέγγιση σας είναι πάρα πολύ καλή και πάρα πολύ χρήσιμη, αφού συνάδει κιόλας με τους στόχους που θέτουμε κάθε χρονιά με τα παιδάκια στο σχολείο. Και μας δώσατε και πάρα πολύ ωραίες ιδέες για δραστηριότητες που είναι εύκολο κιόλας να τις πραγματοποιήσουμε με τα παιδάκια. Π.χ. αυτό μέσα από αποθήκες είναι ωραίο που θα μπορούσαμε να το κάνουμε εύκολα. Να λέμε σε ένα παιδάκι να μας φέρει κάτι από σπίτι για να του μάθουμε κιόλας αυτές τις αξίες, ότι όλα τα πράγματα μπορούμε να τα επαναχρησιμοποιήσουμε και να κάνουμε ανακύκλωση, αλλά και ότι όλα αυτά έχουν και δεύτερη χρήση πιο μετά. Και επίσης, όντως, το κάνουμε και για θέματα επίλυσης προβλημάτων, να αναπτύξουν τα παιδάκια αυτές τις γνώσεις, αλλά και για την ευαισθητοποίηση τους για περιβαλλοντικά θέματα, με πιο πρακτικό τρόπο. Και επίσης είναι ένας πάρα πολύ ωραίος τρόπος να αναπτύξουμε λίγο τη δημιουργικότητά τους. Άρα γενικά πάρα πολύ χρήσιμα. Θα τα μεταφέρουμε και σε άλλους συναδέλφους, νομίζω, μερικές ειδικά από τις ιδέες που θα δούμε και πιο μετά που θα σας αναβάσετε στην ιστοσελίδα. Άρα ναι, νομίζω πάρα πολύ χρήσιμο. Ευχαριστούμε. Θέλαμε να σας ευχαριστήσουμε πάρα πολύ για που μοιραστήκατε μαζί σας την εμπειρία σας αλλά και τις απόψεις σας σχετικά με την παρουσίαση αυτή και χαιρόμαστε πάρα πολύ που μέσω του έργου μας μπορούμε να βοηθήσουμε και να υποστηρίξουμε ανθρώπους έτσι ώστε αυτοί με τη σειρά τους να υποστηρίξουν και να βοηθήσουν τα παιδιά που είναι το μέλλον, είναι η νέα γενιά και χαιρόμαστε πάρα πολύ που παρευρεθήκατε σήμερα μαζί μας. Σε περίπτωση που επιθυμείτε να μάθετε νέα ουσιαστικά του έργου, μπορείτε πάντα να επικοινωνήσετε μαζί μας και θα θέλαμε να σας ευχαριστήσουμε πάρα πολύ και να σας ευχηθούμε να έχετε μια πολύ όμορφη, καλή και ζεστή ημέρα. Καλή συνέχεια σε όλους και όλες.